Μόνο επιτυχίες. Μόνο επιτυχίες. Γιατί οι μεγαλύτερες επιτυχίες για τους καλύτερους ακροατές. 102,6 Plus Radio. Plus Radio 102,6. Plus Radio 102,6. Μόνο επιτυχίες. Μόνο επιτυχίες. Plus Radio 102,6. Plus Radio 102,6. Η καλύτερη ξένη μουσική στην πόλη. Τώρα. Περισσότερες επιτυχίες από ποτέ με τη Μάγδα Ζουλίδου. Plus Radio 102,6. Από την πλατεία Αριστοτέλους. Κατευθείαν στο ραδιόφωνο σου. Στα FM στους 102,6. Στο ίντερνετ plusradio.gr. Ακούτε την καλύτερη ξένη μουσική στην πόλη. Plus Radio 102,6. Radio 102,6. Plus Radio 102,6. Η παρέα σου δίπλα στο κύμα. Μόνο επιτυχίες. Γιατί οι μεγαλύτερες επιτυχίες για τους καλύτερους ακροατές. 102,6. Plus Radio. You ready? I need you to do something with the beat. 102,6. Oh, tight when you do so. Plus Radio 102,6. Η καλύτερη ξένη μουσική στην πόλη.